Τρία καλοκαιρινά outfit και τρία αξεσουάρ και πώς να τα ταιριάξει μεταξύ τους. Νούμερο 1. Κολλιέ καλοκαιρινά. Συνδύασε ένα εντυπωσιακό καλοκαιρινό αξεσουάρ με υπόκαμπους, αστερίες. Είναι ένα σχέδιο που προσδίδει λάμψη σε κάθε σου εμφάνιση με το ολόμαυρο σατέν φόρεμα του όμορφου κόσμου Δίνας μαζί με μαύρα σανδάλια ή μιούλς. Συνδύασε αυτά τα τέλεια σημαίνια σκουλαρίκια αστερίες με ένα σατέν όμορφο φόρεμα από τον όμορφο κόσμο Δίνας που είναι viral πλέον τα σατέν και απλά μαύρα σανδάλια. Ωστόσο μπορείς να το απογειώσεις, πάντα ταιριάζει τέλεια και με μια απλή μίνιμα λαλισίδα έτσι ατσάλινη ασημένια ολοκληρώνει το outfit. Συνδύασε το βραχιόλι με τις ροζ καρδούλες με αυτό το άκρος καλοκαιρινό χρωματιστό φόρεμα και που ταιριάζει πραγματικά από το πρωί μέχρι το βράδυ σε κάθε περίσταση και εκτός από το καταπληκτικό βραχιόλι με τις ροζ καρδούλες συνδύασε και τα σκουλαρίκια αστερίες που δίνουν ένα άκρος καλοκαιρινό ολοκληρωμένο outfit. Αν σου άρεσαν οι παραπάνω συνδυασμοί, ακολούθησέ μας για περισσότερα outfit tips και στο Instagram και στο Facebook και στο TikTok, YouTube κανάλι, Viber ομάδα και πες το link να δεις τα ολοκαίνουργιά μας κοσμήματα.